Get a deal, but I'm ballin', ballin'. I came from nothing to something like it's nothing. Yeah, you know I done it. That is no discussion, bitch. I'm ballin', ballin'. I made a promise to my mom. Used to dream about this, looking up the stars, steady plotting on a wish. This is how a heart breaks. This a hit made off a lot of mistakes. This a boy turned man through the music. This a grind 5 minds turned into a movement. This a blueprint to the top you can cruise with. Get you out your self-doubt, make you wanna do shit. This a warm light to a dark night. Eyes on the town watching over like the dark night. I got done wrong, so you know I had to do right. You know what I done, I ain't gotta set the mood twice. Out of town to the city, from a city overseas. Couldn't do this on my own, I knew I would need a team. Dreams get dreamt when the lights turn low, but the grass ain't green where the lights don't show. 17, I was out for revenge. Yes, I know I can never make amends. Yes, I know I was standing at the edge. Yes, but you don't know the meaning of depressed. Yes, you're nobody till somebody lets you down, and you ain't ever gonna swim until they let you drown. Go from pieces on the ground to the peace you found. Record pieces of myself, this a piece right now. And I'm way more wise to the fact that the world makes plans that the mind can't hatch. No heart makes dreams, working time can't match. And I choose to be true, nothing rhymes like. Said I'm 22, way more wise to the fact that the world makes plans that the mind can't hatch. No heart makes dreams, working time can't match. And I choose to be true, nothing rhymes like that. Να βγάλω με αυτόν τον βλάκα. Σκάσε ρε. Θα μετανιώσεις τα λόγια σου. Ναι, σίγουρα. Εγώ ήθελα build UHC, αλλά τέλος πάντων. Αντιχέσουμε αυτό και που Ας σκάσε ρε τώρα να το πιει. Όχι build UHC θα κάνεις. Βλάκα. Λοιπόν. Τώρα σου πω ρε. Α, είπες θα που λαγκάρουμε. Ναι. Εγώ να παίξουμε κι άλλο ένα γιατί εγώ θα λαγκάρω πάρα πολύ. Ναι. Ξέρω. Δηλαδή εσύ δεν λαγκάρεις. Ξέρω. Γιατί είμαστε στα 2 μέτρα και μου βαράς με τον bow, πόσο ηλίθιος είσαι. Λαγκάρω full. Εγώ Πού είσαι ρε. Δεν ξέρω που είμαι. Ούτε εγώ βλέπω εικόνες. Κι εγώ απλά σαν να διασπάται το σύμπαν. Θα βάλω τα chunks στο 2 ρε. Εγώ θα χάσω σίγουρα γιατί εγώ έχω πιο πολύ lag γιατί έχω πιο άχρηστο PC από. Δεν έχεις, είναι Turbo X, είναι η καλύτερη μάρκα. Ναι, είναι. Είναι. Εγώ γιατί έχω Turbo X, φίλε. Δεν ξέρω. Μια χαρά μάρκα είναι. Όταν ποτέ κλίξουμε να κολλάει. Ναι, και εμένα. Κάτσε να παίξουμε, να αλλάξουμε τα controls. Να μην βαράμε με τα κλικ, θα βαράμε με τον W. Ναι, ισχύει. Περίμενε. Sorry. Με τι να βαράμε, θα βαράμε με το ε. Όχι, Αντέλα. Θα το βάλω με το ε. Όχι. Άντε. Μισό, το έχω. Θα έχεις πολύ CPS άμα βάρας με κάποιο κουμπί. Ωραία, εγώ τα έκανα. Άντε. Να δω. Έλα δε. Γιατί με βάρας με ένα rod. Ξέχασα, δεν μπορώ να ανοίξω. Με το κλικ το ανοίγω το inventory. Τέλεια.
Έλα ρε, κάτι κόπος που πιάνω έτσι απλά. Πού είσαι, α, πίσω μου. Ρε, δεν μπορώ να γυρίσω το ποντίκι. Α, εγώ παίζω με τα δεν με κάνει κανένας έτσι. Και πώς κάνεις με το ρόντ δεξί κλικ και αυτά? Τα δεξί κλικ τα έχω κανονικά. Α, με G, με so curves. Ρε, λαγκάρω. Για να μην πατάς κλικ, φίλε, να πατάς ε. Εσύ δεν λαγκάρεις. Όχι με το ε. Έλα ρε φίλε, πώς με ανοίξεις. Σε έκανα με το ρόντ πάνω στο ντουβάρι και κόλλησες. Είχα ε. Είχα ε. Έβλεπα. Είχα ε και έβλεπα τη ρούλα κορομίλα. Γιατί βάραω μπουνιές, από τον Next Story το κόλλησε αυτό. Που κάνεις πως βαράς μπουνίδια. Μόλις... Ρε! Όχι ρε, δεν θα νικήσεις, έχω ε. Ρε, άμα δεις πως πάει, το κλικ σου πάει σαν να έχει σκυλάδρα. Πόσο γρήγορα το πατάς. Αχ, να ξέρεις τη δύναμη μου δίνει η δύναμη σου. Σαν λες όλα θα γίνουνε κι ακούω τη φωνή σου.